ξαναπέζουμε με τη Μαργιαλένα 99 αυτή τη φορά. Oh my god, το χαμηλώνουμε. Και πάμε. Μαργιαλένα, εσύ ξύλα και εγώ φαΐ. Ποιος θα τα φάει όλα αυτά? Θα συνεργαστούμε. Το bunny food είναι δικό μου. Όχι, δεν βρήκα bunny food, αλλά άμα βρω bunny... βρήκα bunny food, δικό μου. Μαζεύουμε πολλά ξύλα. Εγώ ξέρεις τι λέω να κάνουμε. Να μαζέψουμε ξύλα γύρω-γύρω. Όχι! Να μαζέψουμε ξύλα γύρω-γύρω. Αλλά... Σήμερα έχουμε πολύ φάει. Την πρώτη νύχτα να θυμηθείς ότι δεν μας κάνει κάτι το ελάφι πιλάφι. Δεν το θυμάμαι. Το bunny food αυτό είναι δικό μου, Ωραία. Πάμε με το αμάξι. Τι έπαθες? Βάλω έξω να πες έξω και κατά λάθος θα βάλω πια. Ωραία, βάλε λίγο στη φωτιά. Πάμε όμως γρήγορα, Μαργιαλένα. Γιατί μπορεί να χάσουμε, μπορεί να κερδίσουμε, που ξέρεις. Ωραία. Εμένα ο Αλεξέγγλης, ο αδελφός μου, μου έχει πάρει έναν φακό. Βρήκα κι άλλο bunny food. Δικό μου. Το ξέρω. Ω, παγωτάκι. Λοιπόν, έχω και μικρό ξυλαράκι. Παγωτό. Τα μικρά ξυλαράκια τα βάζεις εδώ. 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 Όχι, μη φυτέψεις. Εντάξει, φτάνει. Εδώ, άστα. Έχει. Ωραία, άμα βλέπεις μικρά ξυλαράκια εδώ που είναι και το άλλο. Πάμε γρήγορα, παιδιά. Έλα, Μαργιαλένα, πάμε γρήγορα. Ναι, πολύ ωραία. Τραβάω ακόμα. Λοιπόν, όσοι βρίσκουν μικρά ξυλαράκια πρέπει να τα αφήνετε. Περίμενα, εσύ δεν βάζεις ξύλα. Το ξέρω. Γιατί πήγες φωτιά κατώ. Είπαμε όχι ξύλα. Ναι, εσύ ξύλα. Ναι, εγώ ξύλα, εσύ. Γρήγορα όμως, μπαμ. Μην μαζεύεις εσύ ξύλα. Φαΐ. Δεν μαζεύω ξύλα, φαΐ μαζεύω. Πάμε. Δεν πειράζει. Ωραία, μάζεψα πολύ φαΐ και τώρα επειδή είμαι σίγουρη ότι δεν θα μου χωρέσει, πάμε μία να τα πάμε στη φωτιά. Μπουμ και τρώμε. Και τότε γιατί δεν κατεβάζεις το Roblox? Μαζεύεις. Γιατί από δεν έπρεπε να παίζεις. Ξέχασα ότι δεν έχω ζωή. Ξέχασα ότι δεν έχω ζωή. Σκότωσε το υλικό. Πάμε να βρούμε το λύκο που πήγαμε να σκοτώσουμε. Την πρώτη μέρα το ελάφι πιλάφι δεν μας κάνει τίποτα. Οπότε αυτή είναι αγαπημένη μου νύχτα. Γιατί μπορώ να βγαίνω έξω χωρίς να με σκοτώνει κάποιος. Ουχού! Σταματάς. Λοιπόν, παιδιά, αυτή ήταν η γιαγιά μου. Όλοι μιλάνε από το σόι μου. Δεν αντέχουν να μην μιλήσουν. Συνεχίζει και μιλάει. Λοιπόν, εδώ μάζεψα φαΐ, οπότε πάμε μία να πάρουμε το φαΐ. Το φάγι. Μάζεψε γρήγορα ξύλα, γρήγορα. Όχι. Το θα μου αφήσει. Στείλα, εγώ εσύ φάει γρήγορα. Για θες από τον άλλον δρόμο. Ναι, πήγαινε στον κύριο να πάρεις τσεκούρι. Τσεκούρι, είναι εδώ πέρα. Τσεκούρι και είναι το σάκο. Τσεκούρι. Αλλά να πάμε το αμάξι. Λοιπόν, παιδιά, εδώ είμαι. Εδώ δεν έχει μικρό ξυλαράκι. Δώσα λίγο το τέλει δερμαλίκου. Μόλις μπορώ να δώσω. Βρήκα δερμαλίκου. Έλα εδώ. Πάμε να αγοράσουμε και σάκο. Βάλε το αμάξι σου. Έχεις το τσεκούρι. Ναι. Χωράνε, κάτσε. Πήγα τη φωτιά κατώ. Μπράβο. Και τώρα πάμε να μαζέψουμε πάρα πολύ φαΐ. Φύτεψε, έχουμε πάρει. Ναι, θα φυτέψω εγώ. Πήγαινε εσύ
Και πάρε ξύλα, πολλά ξύλα. Από την άλλη μεριά. Χωράει. Αλεξάγγελε, πιο δυνατά δεν μπορείς. Θα σταματήσεις. Λοιπόν, εδώ Αλεξάγγελος είχε ένα κανάλι, μα το σβήσε. Όχι. Λοιπόν, Oh my god, τι βρήκα ένα... παίρνουμε. Με κυνηγάει κόσμο να σκοτώνω, δεν ξέρω γιατί, αλλά με κυνηγάει και το σκοτώνω τώρα για να μην πεθάνω. Ωραία, και πάρε το φαΐ. Εδώ. Εσύ μαζεύεις. Δεν πειράζει, πάρ' το. Λοιπόν, τα φτιάχνεις σε σημεία. Γιατί ρε. Να φτιάξω σκυλιά. Σπιτάκια. Γιατί. Δεν βρήκα δέρμα. Πάμε εδώ, παιδιά, να φυτέψουμε. Πάμε προς τη Μαριαλένα. Είσαι πάνω στο τετρόσπιτο. Είναι μέρα 2. Τι πάθαμε. Νερό. Αλλά Ναι, πάει το σπίτι. Έχει μόνο φακό εκεί. Τα φαγητά μας. Φα. Τότε oh my god. Μπρο. Βρήκα μπαταρία. Ω, τέλειο. Τέλειο ρε μπρο. Ωραία, πήρα μπαταρία. το πρώτο παιδί πάμε να τη σκοτώσουμε. Το πρώτο παιδί. Βγήκε. Τη μέρα. Ή θα περιμένω εδώ. Να ξημερώσει. Δες λίγο την οθόνη μου, Τζέι. Ποιος το σκοτώνει, φώτισέ μου, εγώ σκοτώνω. Φώτισέ μου, μωρή. Φώτισέ μου, δεν μας σκοτώνω. Δεν έχω μπαταρία. Πάμε εδώ και... Πάω στον άλλο. Σκότωσε, σκότωσε. Γεια σας. Μη πας κοντά. Α, καλά, η Μαριαλένα είναι χαζό. Μαριαλένα! Όχι, εγώ δεν σε σώζω. Γιατί. Γιατί πέθανες μόνο. Η Μαριαλένα πέθανε, εγώ δεν μπορώ να κάνω κάτι. Θα πάω... Πάρεις. Θα κατε... Όχι, γιατί είναι λίγη. Τζέι, θα κατεβάσει το Roblox. Και τώρα Θα περιμένω. πάρεις. Ναι, περίμενε. Και τώρα πάμε σιγά σιγά προς τη Μαριαλένα. Πρέπει τώρα εμένα να με δαγκώσουν όλοι οι λύκοι του κόσμου που υπάρχουν εκεί. Επειδή φωτιά... Είναι. 3 λύκοι. 3 λύκοι και κακόρικοι. Γιατί τους άλλους που τους πήγες. Α, σκότωσε. Και εγώ ξέρεις θα πάω. Ωραία, τώρα παιδιά ανοίγουμε ένα chest. Πάω εδώ. Ποιο Πάντατς, είναι το πάντατς, τέτοιο, πάντατς, το πάντατς, αυτό. πάντατς, Πάμε εδώ και- πάντατς. Πάντατς! Ναι, Οπα, τι γίνεται. έλα να μην τονέψεις λίγο και... Ναι. Άμα δεν με φάνε οι λύκοι. Τι σου τρώνε, ζωντάνεψε. Κάτσε θα Πρώτα πάρω να άλλο ζωντάνεψε με και σπιτιό. μετά εγώ να ξυπνήσω και θα σε Για βοηθήσω. να μην κάψουμε φωτιά. Έλα φίλε, παίρνουμε φωτιά. Σήκω, σήκω, ξύπναει. Πάμε να φάμε τους λύκους γιατί με έχουν πρίξει. Άστους εσύ, περίμενε. Τέλεια, εγώ φοβάμαι λίγο, αλλά θα το καταφέρω. Έχει chest εδώ, έλα εδώ. Εδώ. Τι είναι το τσέτ, Chest, μωρή. τι είναι αυτό. Ο θησαυρός. Να, εδώ. Δεν έχω λεφτά. Δεν πειράζει. Δεν θέλω να ανοίξω χωρίς λεφτά. Τι έβαλε τώρα. Έχει κι άλλο chest εδώ. Τι πήρες? Δες λίγο την οθόνη μου, Γιάννη. Πού είσαι. Βρήκα ένα πετρέλαιο. Γιάννη, δες λίγο την Και οθόνη. με το ίδιο. Πετρέλαιο. Ναι, κοίτα. Οκ, πάμε. Πού Είμαι hungry, οπότε πρέπει να πάμε γρήγορα. Όχι, όχι, σήκωσε. Όπα ρε, τι έκανα. Πήγες φωτιά 100. Ξέρω, αλλά πρέπει να πάμε να μαζέψουμε φαΐ. Εδώ, παιδιά, πού είναι το παιδί, πού το πήγαμε. Το παιδί. Α, να το ξέρω, να το βρήκα. Τι να? Έλα από εδώ. Α, ναι. Πάμε να βρούμε και από εκεί το chest. Πρώτα πάμε στο παιδί. Αλλά να μαζέψουμε το κρέας. 1, 2, 3. Σκοτώνουμε. Τον έναν λίγο, τον έναν. Ναι, το σκότωσα, έχει άλλον έναν. Περίμενε. Περίμενε, μωρή. Σκοτώνω, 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 προσπαθώ να σκοτώσω.
βρήκα. Ωραία. Τώρα πάμε σε αυτόν. Ω, θέλει εδώ. Πεθαίνω, ρε, έλα εδώ. Μαριαλένα, σκότωσε τον. Πάμε εμένα. Ναι, Είναι αυτό, κλειδί. ναι. Γιατί? Πάμε να ανοίξουμε το πρώτο παιδί. Έχει εδώ. Είναι νύχτα. Το ξέρω. Έρχεται από το λάθη. Όχι, νομίζω. Και βρήκα φακό, πάρε φακό. Εγώ παίρνω το παιδί. Στον σάκο. Το πρώτο παιδικό τυπάκι. Πάμε, παιδιά, να πάρουμε το κρέας. Τώρα εγώ φωτίζω. Ωραία, φώτισέ μου. Oh my god. Φώτισέ μου, ρε. Μπαταρίες. Κι εγώ έχω